Πάει μια με του μπαμπού με αυτά τα σκιάρια, πάει μια αυτού και πήγε έπεσε 3 μέτρα πέρας, βγει, βόδουσε. Πάει να περάσει του άλλους και την άλλη. Δεν ξέρω ο άλλος, εγώ κοίταζα την Αιγαία τώρα, δεν είδε ο άλλος αν βόδουσε ή αν δεν βόδουσε. Έπεσε και εκείνος βγει. Εγώ, παρά τα σύρματα ότι ήταν 1,60, 1,70, μικρός παιδί. Σαλτέρνω, πάω μέσα, σάλταρα μέσα. Πέρασα το σύρμα, πέρασε αυτός μου πέταξε το μαστρούτσι, αλλά δεν με πήρε. Καμιά φορά έρντηκε στα γιούρα. Βάλανε τα καζάνια, 9 καζάνια να μοιράζουν το φαΐ. Έρχεται ο Γλάστρας. Ξέρεις ποιος είναι ο Γλάστρας? Ο Γλάστρας ήταν ένας διοικητής φυλακών Θεσσαλονίκης. Και άμα γυρεύανε οι Γερμανοί 2 να πάρουν να εκτελέσουν, έρνει 5. Και άμα γυρεύανε 5, έρνει 15. Ύστερα άμα γίνει και η ειρήνη, τον συλλάβανε. Δεν τον τιμωρήσανε τίποτα οι αριστεροί, αλλά τι κάμανε? Τον κρυμάσανε ένα γδού στο λαιμό, τη Γλάστρα, και τον ζέψανε ένα ραμπά και τον συριανούσανε στη Θεσσαλονίκη. Και αυτός ύστερα ξανά ήταν πάλι διευθυντής φυλακών στα Γιούρα. Η άφηξη για μένα